Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Rivals. Γεια σας παιδιά και από μένα. Για όποιος ψηφίσει ο καλύτερος Ρονάλντο, ο καλύτερος player είναι ο Ρονάλντο. Όποιος ψηφίσει ο καλύτερος οικονομίας θα κάνει κόμμα. Όποιος νικήσει και όποιοι είναι πιο πολλοί θα στείλουν τα ονόματά τους στο για να τους κάνει friend και να πει με κάποιους σε ένα παιχνίδι. Γιώργο, έχεις Robux? Όχι, δεν έχω. Okay. Αν είχα και στα να κάνω. Κάτω χέλ. Έχεις Sniper? Πας με σπρέι, δεν θα πάει καλά. Πάνω σου, πάνω σου. Πάγκαρα εγώ. Εγώ. Αν θέλετε πάντως, μπορούμε να σας δείξουμε και τα ονόματά μας στο τέλος, να μας κάνετε friend. Ναι. Χάρη. Πίσω. Το σκότωσα. Μπράβο, Χάρη. Μπρο, πόσο χελθ ήτανε. Όχι, ναι. Μια χαρά. Καλύτερα για μας. Και άμα βγει κι άλλος. Γεια σου. Γεια. Δες από πάνω σου. Yep. Boom. Μια χαρά. Κουκου. Ωραία παιδιά. Τώρα τι λες να... Εμένα με λένε Χάρης. Εδώ το βλέπετε. Και εδώ το φίλο μας το Γιώργο. Το λένε έτσι. Το λένε Hello 0997. Χάρη, περίμενε. Χάρη. Πάμε κάπου να το βλέπουμε. Δείτε τα ονόματά μας από εδώ. Θα σας αφήσουμε λίγα δεύτερα να τα δείτε. Εκεί έτσι γράφεται. Και το φίλο μας από εδώ, τον Γιώργο, ένα λεπτό. Και αυτός εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος, ο τελευταίος εδώ, και το δικό μου, εγώ είμαι ο πρώτος εδώ πάνω. Ωραία. Εμένα με λένε. Γιατί στο κολοκλίνη κλείσει. Ναι, και Γιώργο το λένε έτσι, παιδιά. Là c'est bon, hein. Mets tiens, mets. Oh, you want to do fast. Okay, sit down, do fast. Oh, you can know. Adiós, παιδιά.